Και συνεχίζουμε το βίντεο. Είναι εργοτέχνης. Λεμός και καρμπιλατέρ. Γεσιμούρα. Και κοιτάκο. Την DMR. Και χονταγνήσια. Και πιστονάκια. Και κάρτερ. Και SP2. Και τρόμπες. Και αναλώσιμα. Και τα γρανάζια. Εδώ είναι το γρανάζι. Sorry. Τα ρουλεμάν είναι εδώ. Και η μπίλετ. Τρόμπα μπίλετ. Τρόμπα λαδιού. Για εξάβολτο. Για 12 καινούργια με τη βαλβίδα ανακούφισης. Αυτή έχει βαλβίδα ανακούφισης. Όταν το κύκλωμα πληρωθεί ακριβώς, ανοίγει αυτή για να μην κάνει υδραυλική και κόβει το μοτέρ. Αυτή είναι η φιλοσοφία. Το είχαν και τα XR600. Όταν έλυνα το 92, από το 89 έχω XR600, το κόκκινο. Και αναλώσιμα, οδηγεί, τσιμουχάκια, ασφάλειες. Ό,τι αναλώσιμο υπάρχει, διαθέσιμο, γιατί πολλά είναι και τέλος στόκ, υπάρχει τιμοπαράδοτο εδώ. Τελατήρια. Modifying Garage. Το τηλέφωνο λειτουργεί 11 με 2. 11 το πρωί με 2 το μεσημέρι.